攞啲嘢演嚟多啦。Άσε με ήσυχο, σου λένε, άσε με ήσυχο! Άσε με, φίλε, άσε με! Άσε με! Σε παρακαλώ! Για προχώρα! Σε παρακαλώ! Για προχώρα!
Άκου, φίλε. Σε ευχαριστώ πολύ. Αλλά πρέπει να προλάβω το τρένο. Και για το ευχαριστώ, δεν θέλεις να πεις κάτι μαζί μου? Δεν τρώω ανθρώπους. Πώς σε λένε? Άγγελ. Εμένα Μιχάλη. Άκου, Άγγελε. Εγώ είμαι λαϊκό παιδί. Ντόπι. Δεν πάω να σου πουλήσω φιλίες και φούμερα. Θα σου πω στα ίσα τι έχω στο νου. Σε έχω ξαναδεί. Και σε θυμάμαι. Και απόψε που σε ξανά θα σε γνώρισα. Αγόρια σαν για σένα δεν ψεχνούνται. Σε θέλω. Και μ' αρέσεις. Θέλω να συναντιόμαστε, να βγαίνουμε μαζί. Να δεις, να σ' αρέσει. Εκτός αν δεν με κάνεις σκέφη. Δεν είπα τέτοιο πράγμα. Αλλά δεν σε ξέρω. Δεν μπορώ έτσι. Είσαι το ωραίτερο αγόρι που έχω δει. Πες μου το ναι και θα δεις τι τσίφτικα θα περνάμε. Άκου που σου λέω. Δεν ξέρω. Θα είμαστε εντάξει. Θα ήθελα να είμαστε φίλοι. Αλλά έχω αργήσει. Πρέπει να φύγω. Θα σε περιμένω αύριο ξανά το Λούνα Πάρκ. Δίπλα στο Καραϊσκάκι. Αλλά τι μια πράγματα. Μη με στήσεις. Στις 7. Όχι, θα έρθω. Πάρε αυτό για το ταξί. Και μη με στήσεις. Θα σου είπα ότι θα έρθω. Τελείωνε πια.
Χαίρετε. Τι θα ήθελε ο κύριος? Ο κύριος, τι επιθυμεί? Μια ταυτότητα, παρακαλώ. Δέστε αυτή τη συλλογή και μετά θα σας δείξω κι άλλες δύο που έχω εδώ. Νομίζω αυτή. Μάλιστα. Τι όνομα να χαράξουμε? Τι όνομα? Άγγελος. Άγγελος. Μάλιστα. Άσε το παιδί μου και χαράξε το όνομα Άγγελος. Μάλιστα. Καθίστε δύο λεπτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μα τρελάθηκες. Ήταν ανάγκη να έρθεις στη δουλειά μου. Ό,τι έγινε, έγινε. Τι θέλεις δηλαδή, να μας μάθει όλος ο κόσμος? Εντάξει. Το ξέρω. Έχεις δίκιο. Με συγχωρείς. Ήθελα να δω ότι είσαι καλά. Σε δύο μέρες φεύγω με μετάθεση. Κι εσύ έχεις εξαφανιστεί ένα μήνα. Ήθελα να σε δω για λίγο πριν φύγω. Να μου πεις τα νέα σου. Τι κάνεις? Πότε θα φύγεις, είπες? Μεθαύριο το βράδυ. Θα σου τηλεφωνήσω αύριο να το κανονίσω. Θα περιμένω. Οπωσδήποτε όμως. Δεν χάσεις. Εντάξει. Γεια. Θέλεις να πάμε μέσα? Εσύ? Πάμε.
Να γυρίζει σπίτι σου και να βρίσκει γούρουνο σταλιό. Κάθε μέρα τα ίδια. Και η δούλα να πλένει, να συγυρίζει και να κουβαλάει. Ανάθεμά σε. Κοιμάμαι και μαζί σου και βρωμίζομαι. Άλλος προκομμένος. Τον βρήκες στον δρόμο. Ξεμυαλισμένος. Μόνο να γυρίζει τις νύχτες, ξέρει. Ούτε που νοιάζεται τι κάνουμε. Να φροντίσει λίγο την αδερφή του. Όλα εγώ εδώ μέσα, ε. Όλα εγώ. Έχεις ένα γράμμα. Πάνω στο σερβάντο. Τι είναι? Με καλούν να παρουσιαστώ στο στρατό. Αυτό μας έλειπε. Πώς θα τα βγάλω εγώ πέρα με ένα μισθό? Με ένα μεθύστεκα και την ανάπηρη. Στρατό. Αυτό μας έλειπε. Να μην έσω να αναπατρευτώ.
ησύχασε τώρα. Ήρθε αδελφούλη σου. Ώρα για ύπνο. Κοιμήσου. Ευχαριστώ, παιδί μου. Εγώ ευχαριστώ. Γεια σας. Ευχαριστώ. Αφεντικό, θέλω να σου μιλήσω. Λέγε, παιδί μου. Τον άλλο μήνα πάω φαντάρος. Μου ήρθε χθες η ειδοποίηση. Παρουσιάζεσαι, λοιπόν, ε. Καιρός να γίνεις άντρας, Άγγελε. Άντρας χωρίς στρατιωτικό δεν γίνεται. Πάντως, εγώ σε έχω εκτιμήσει όλο τον καιρό που δούλευες μαζί μας και όσο θα λείπεις, θα προσπαθήσω να κρατήσω τη θέση για σένα, όταν θα απολυθείς με το καλό. Θέλω να αγοράσω αυτό το σταυρό. Τι σας οφείλω? Με το κορίτσι, ε. Πάρ' το και πες χαιρετίσματα από μένα. Ευχαριστώ. Μα τι απάντησε μου για σας τσίπησε. Δεν σ' αρέσει. Είσαι ψεύτης. Είσαι ψεύτης. Ποιος ήταν αυτός? Ποιος αυτός, τρελάθηκες? Αυτός που μόλις έφυγε. Αυτός που ψακωνόσαστε και σας άκουσα. Α.
αυτόν, λες. Εντάξει. Τι θέλεις να κάνω. Σου έχω πει πως εδώ είμαι φιλοξενούμενος. Του έλεγα να φύγει και δεν ήθελε. Δεν τρέχει τίποτα άδικα ζήλεψας. Τώρα μόνο εσένα αγαπάω. Είσαι ψεύτης, άκουσε. Πίστεψε με, δεν τρέχει τίποτα. Κάτι ήταν παλιά. Έχω κι εγώ παρελθόν. Αλλά τώρα μόνο εσένα αγαπάω. Μόνο εσένα θέλω. Βάλω το κλειδί στην πόρτα. Δεν ξέρεις τι γίνεται. Έχει πολλής κόσμος κλειδί. Άλλοι δύο. Ξέρεις, παρουσιάζομαι κι εγώ στρατιώτης. Πότε, σύντομα. Σε ένα μήνα. Τι ώρα που θα ήταν αν υπηρετούσαμε μαζί. Εμείς θα είμαστε πάντα μαζί. Μόνο που εδώ μέσα δεν μ' αρέσει. Θέλω να βρούμε ένα στέκι δικό μας. Ξέρω μια γειτονιά με κατευθυνές γκαρσονιέρες. Αν βρίσκαμε καμιά. Μη σε νοιάζει για χρήματα, θα τα καταφέρουμε. Θα έχουμε την ησυχία μας. Εγώ κάτι οικονομίες. Κάτι θα μπορούσαμε να βρούμε. Θα ήταν πολύ ωραία έτσι. Θα κοιτάξεις εσύ, ε? Τι είστε τι ώρα εδώ. Πάθατε τίποτα. Όχι. Εγώ έχω κάτι να σου πω. Τι. Κάτι έχω να σου πω. Έλεγε. Άκου να δεις. Λέω, άμα φύγω εγώ από το σπίτι,
Να πάτε εσείς στο δωμάτιό μας. Κοινώντας τον παλό αντίβανο στο σαλόνι. Θα είναι πιο καλά έτσι. Και για εσάς και για εκείνη. Εγώ μεγάλωσα πια. Ποιος σου πήρε τα μυαλά? Ακόμα ούτε φαντάρος δεν πήγες. Εδώ έχεις το ρούχο σου, το καθαρό, το φαΐ σου. Μόνος σου τι θα κάνεις? Δεν με νοιάζει. Θα τα βολέψω. Και ο κόσμος τι θα πει που παρατάς τους γονείς σου? Και την κακόμοιρα τη μάνα σου, δεν τη λυπάσαι? Την αδερφή σου? Καλά. Πέρασε και η ώρα. Άργησε. Έχω δουλειά. Γεια. Σας έφερα τους λογαριασμούς να τους δώσετε στον ιδιοκτήτη. Μάλιστα, εντάξει. Αν δεν πληρωθούν να του πείτε, θα σας κόψουν το ηλεκτρικό. Μάλιστα. Γεια σου, μάνα μου. Μπράβο σου, κούκλα το κάνεις. Πώς φαίνεται τα συντόνια? Υπέροχα. Πρόλαβα να πάρω πιάτα ακόμη. Μη σε νοιάζει, όλα θα γίνουν. Από το ταβερνάκι που σου έλεγα, κοντά στον Άστρο. Την υγεία σου. Τι ωραίο που θα ήταν αν υπηρετούσαμε μαζί. Δεν πειράζει. Και έτσι θα έχουμε αρκετές ώρες στη διάθεσή μας. Τώρα έχουμε το σπίτι μας. Άργησες και ανησύχησα. Μα αφού σου είπα ότι θα έρθω. Κάθισε. Θα πάρεις ένα καφέ? Όχι, ευχαριστώ.
Λοιπόν. Τι λοιπόν. Εξέχασες. Δεν πειράζει όμως. Μαθαίνω ότι περνάς καλά. Είσαι ευχαριστημένος με το φίλο σου. Ξέρω ότι... ότι μπορεί να μην με θέλεις πια. Γι' αυτό το δέχτηκα. Και δεν το συζητώ. Όμως σε σκέπτομαι. Σε σκέπτομαι και είμαι φίλο σου. Και σ' αγαπάω. Σ' αγαπάω σαν ένα... σαν ένα κομμάτι από τη ζωή μου. Το κύκλωμά μας δεν είναι μεγάλο. Εύκολα μπορεί κανείς να μάθει για κάποιον. Και ό,τι έμαθα δεν θα σου αρέσει και τόσο. Ο φίλος σου είναι πολύ γνωστός σε όλους. Και εσύ είσαι νέος, πολύ νέος. Και δεν καταλαβαίνεις. Πρόσεξε. Είναι επαγγελματίας. Άκου να δεις, αν θέλεις να μείνω, ας αλλάξουμε κουβέντα. Ωραία, εντάξει, εντάξει. Είναι καλά εκεί που πας. Για μένα είναι οπωσδήποτε. Νιώθεις... νιώθεις πιο ελεύθερος. Μπορείς να είσαι αυτό που είσαι χωρίς... χωρίς να κινδυνεύεις να... βρεθείς στον δρόμο ή... να σου κόψουν την καλημέρα οι γείτονες. Εδώ... εδώ ζεις πάντα μες στην υποκρισία ή... στην περιφρόνηση. Πρέπει να κρύβεσαι πάντα. Να μείνεσαι. Είσαι τυχερός. Όχι. Όχι τόσο όσο νομίζεις. Πέρασα πολλά που δεν τα ξέρεις. Γι' αυτό σου λέω. Πρέπει να προσέχεις. Γιατί όλοι εμείς είμαστε πολύ εύκολο στόχος για όλους. Για την ώρα μπορείς να περνάς απαρατήρητος. Δεν θα τα καταφέρεις όμως για πάντα. Αν... αν ποτέ με χρειαστείς, θα φροντίσω να ξέρεις τη διεύθυνσή μου. Σου γράψω. Και αν κάποτε αποφασίσεις να βγεις από την Ελλάδα, θα χαρώ πάρα πολύ να σε φιλοξενήσω. Έστω και για λίγες μέρες. Για την ώρα πάω φαντάρος. Σε ευχαριστώ πάντως. Θα ήθελα να... νομίζω ότι... πρέπει να περάσω από τον έλεγχο. Αυτό είναι για σένα. Για να με θυμάσαι. Θα σε θυμάμαι. Καλή τύχη. Ευχαριστώ. Καλό ταξίδι. Μαμά. Καλώς τον. Πώς από εδώ. Ήμουν κοντά και τέλειωσα. Τι έγινε. Τι σου είπανε. Εντάξει, παρουσιάζομαι την άλλη εβδομάδα. Κουραφέξαλα μου λες. Φαντάρος και θέλει σπίτια. Και με τι θα πληρώσεις. Με το μισθό του στρατού. Εμείς εδώ με δύο μεροκάματα και δεν μπορούμε να τα βγάλουμε πέρα. Και εσύ για μια μέρα ελεύθερη μου θες ιδιαίτερα. Για μαζέψου. Σε φάγανε οι έρωτες μου φαίνεται. Δεν θα ζητήσω λεφτά. Και όταν έχω θα σου δίνω. Δεν έχω τίποτα. Απλώς θέλω ένα δωμάτιο δικό μου.
Βρε παιδάκι μου, πώς θα πληρώνεις τα νίκια? Πρέπει να βοηθήσεις και εμάς. Περίμενε να τελειώσει το στρατιωτικό και ύστερα πώς ξέρεις πώς θα σε στείλουν στην Αθήνα. Ε, γιο, κατώ! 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 Επιτόπου, τροχάδι! Μικρά φύλαξη! Ε! Αποκλώ! Αποκλώ! Τυπώ! Τυπώ! Επανακτυπώ! Επανακτυπώ! Πατήσω! Πατήσω! Λαχίσω! Λαχίσω! Μια στιγμή, σου έχω μια έκπληξη. Μόνο ζητά μου κάνεις δώρα. Τι μου πήρες? Μάντεψε. Πού να φανταστώ εγώ τι σκέφτηκες? Εσένα σκέφτηκα, μάνα μου. Εσένα σκέφτομαι πάντα. Είσαι τέλεια. Έτσι και αντιθείς και βγεις στον δρόμο, θα σταματάει η κυκλοφορία. Έτσι θα μ' αρέσεις. Θα με ξετρελάνεις. Μα εγώ δεν φοράω τέτοια πράγματα. Μην είσαι ανόητος. Δεν θέλεις να αρέσει τον άντρα που σε αγαπάει? Γι' αυτό τα κάνω όλα αυτά. Γιατί σ' αγαπάω. Δεν θα μου χαλάσεις το χατήρι? Πολλά σχέδια για αυτό το κεφαλάκι. Μην είσαι χαζός. Τόσες και τόσες θα ακούνε, μάνε. Γιατί δηλαδή εμείς να θέλουμε να πληρώνουμε το νίκη από τις πεταροδεκάρες του γέρου μου?
καλός του. Γιατί αρχίζετε, περάστε. Γεια σου, κουκλά. Έβαγαμε σε πιάτη, δεν θα έρθετε. Γιατί αρχίζετε. Λοιπόν, να σας πω κάποια πιείτε. Αυτή η βεχαζία που δεν το έχεις εσύ. Έτσι και βαφτείς λιγάκι. Έλα, έλα πάμε να σε φτιάξω λίγο. Έλα. Εγώ, Άγγελε, αν είχα τα προσόντα σου, ούτε που θα το σκεφτόμουν καθόλου. Καλέ τέτοια κάλλη, εσένα καλύτερη θα σε παρακαλάνε. Και τότε να δεις ζήλιο ο Μιχάλης. Απίθανο επάγγελμα. Κάθε βράδυ κι άλλος άντρας. Το ευχαριστιέσαι και το κονομάς κιόλας. Δεν βλέπεις εμένα. Έβγαλε αυτοκίνητο, ξεχρεώνω και την καρσονιέρα. Κι αν είσαι έξυπνος, Άγγελε Χρυσέ μου. Η καλύτερη δουλειά. Μωρίς, είσαι τέλεια. Εσύ σκίζεις. Ακόμη και με αυτό το άσχετο κραγιόν, είσαι κούκλα. Και βρε αδερφέ, όχι για να επέμβω δηλαδή, αλλά γιατί ντροπή είναι. Πόσες από τις τίμιες φάτσες που βλέπεις κάθε μέρα δεν το κάνουν πίσω από την πόρτα, γιατί το γουστάρουν. Όλη η κοινωνία το κάνει. Εσένα σε πιάσει ντροπή. Και στο κάτω-κάτω ποιος σε ξέρει. Άμα φυλαχτείς, κανείς δεν σε μαθαίνει. Νύχτα μπαίνεις, νύχτα βγαίνεις. Ευτυχώς που έχει υπόλοιπους πελάτες η πιάτσα. Αλλιώς κλάψαμε σε εμάς τις άλλες. Μανάρα είσαι. Άντε, και με το καλό. Θα τα πάμε μια χαρά, γιο. Το τσιγάρο σου πιο θηλυκά, όχι σαν θεριακλής ομόνιας, αλλά σαν γυναίκα.
Μην ανησυχείς, ματάκια μου. Θα τους φτιάξω εγώ κάτι τέτοιος. Κούκλα, δίπλα στην οικοδομή σε περιμένω. Να σου σφίξω το ελαττήριο. Τι έγινε, τελεμάγκας. Να δούμε. Να δούμε και να αποφασίσουμε. Να δείτε. Τι έγινε, ρε. Έχει γυναίκα στο διαβίζει. Από πού τι πως πάει, κυρά σου, ρε. Τετάρτη και Παρασκευή, δεν κάνει να γαμνιώσεστε. Καλά, όλοι αυτοί που έρχονται δεν ξέρουν ότι δεν είμαι γυναίκα. Βέβαια και γι' αυτά έρχονται, μωρή κούτη. Αγόρι θέλουν, αλλά κρύβονται πίσω από τα φουστάνια μας. Εσύ, πρόσεχε μόνο τα λεφτά να πιάσει. Και αν τύχει κανείς και με πάρει για γυναίκα. Σιγά, μωρή, και τι έγινε πια. Θα του κακοπέσεις. Τι νομίζεις ότι έχουν εγκόμενες πιο πολύ από σένα, χρυσό μου. Αχ, είσαι καινούργια, θα στρώσεις. Δεν τρέχει τίποτα, τα παιδιά είναι. Άντε πήγαινε. Είναι δικός μου. Εξηγημένο παιδί εύκολος. Στο χαρίζω. Μη φοβάσαι. Και μην ξεχνάς τα λεφτά πριν. Μωρή, τι τον χάρισες. Έτσι, για σε που σε τάιζα όταν ήσουν μικρή και λέγαμε μια για τον μπαμπά, μια για τη μαμά, μια για μένα και μια για το Κωστάκι που έμενε από πάνω και για τη γιαγιά. Να πάρεις μαζί και τα γλυκά της γιαγιάς να της τα πας. Μη λέει πως την ξεχάσαμε χρονιάρες μέρες. Έφαγε κιόλα. Έφαγε όλο της το φαΐ. Και τώρα θα ανοίξει το δώρο της. Thank you.
Αχ, ομορφιά μου, εσύ. Γι' αυτό ζηλεύουνε. Είναι ο Μαστρογιάννης, ο κουτσός. Με θανάθεμάτων. Έσκασα από το πιωτή. 20 χρόνια πάνε που τον παράτησε η προκομμένη και δεν την είχε ξεχάσει ακόμα. Ας τις κουβέντες τώρα να τον εθάψουμε να ξεμπερδεύουμε. Να ξεμπερδεύετε, ε! Έτσι κάνετε εσείς. Παραχώνετε έναν άνθρωπο και ξεμπερδεύετε. Αλλά κι αυτός καλά να παθεί. Καλή ώρα σαν και εσάς. Παρατάτε τις γυναίκες σας ολημερείς μονάχες και τις χαϊδολογάνει γειτόνι. Πάψε γριά, δεν ξέρεις τι σου γίνεται. Πάμε χριστιανοί στη δουλειά μας. Μη δίνετε σημασία στις συκοφαντίες αυτής της αμαρτωλής. Έχεις μωρή μούτρα να μιλάς και εσύ που σούρθηκες μόρα τα αρσενικά της γειτονιάς. Ναι. Μόλους πήγα και για το κέφι μου και για τα λεφτά. Μα πάντα το ευχαριστήθηκα. Ανούλα, κάνεις πως ξεχνάς που κρατάγαμε μια την κόρη της άλλης σαν ερχότανε πελάτης ή αγαπητικός. Ύστερα, σαν πέρασε η μπογιά μας που οι κόρες μας ανοίγανε τα σκέλια τους για ένα τέταρτο λάδι. Αχ, έλεγες να ήμουν στη θέση τους και τρώμε το ξεραμένο σου κορμί. Και εσύ, χοντρολένη, νομίζεις πως δεν ξέρουμε πως ξόφλησε το αυτοκίνητο ακαμά της άντρας σου. Κερατάς! Κερατάς! Να τη σας τόλη σας! Κερατάδες της τιμιότητας! Αφήστε τις πέτρες! Αφήστε τις πέτρες! Αφήστε τις πέτρες, χριστιανοί! Ζηλεύουνε τις 30 φιλιές μου. Το ξέρω εγώ. Γιατί τα βάζεις μαζί τους, γιαγιά? Δεν βλέπεις ότι θα σου κάνουν κακό? Δε. Σκύλος που γαυγίζει τα δαγκώνει. Και έπειτα, τι παραπάνω κακό να μου κάνουν από ό,τι μου έκανε ο χρόνος. Να ψήσω καφεδάκι, ε? Όχι, γιαγιά μου, μόλις ήπια. Σένα με, αγόρι μου.
Τι είναι αυτό? Γλυκά είναι, γιαγιά μου. Σε στένει η μάνα. Με κακό χρόνο να έχει. Χαμένη πήγε κι αυτή. Μυαλό κουκούτσι. Η μάνα σου ήταν η καλύτερη. Όπου τη γινότανε, σαν έσφυγε σέρνικο στα σκέλια της. Ανάσταση γινότανε. Θα ευχαριστιότανε όσο καμιά. Επειδή κρεμάστηκε με εκείνο τον αχαμνό τον πατέρα σου. Να νοικοκυρεύτη. Τι θα πει, λέει ο κόσμος, γκαστρωμένη γυναίκα, χωρίς άντρα. Χαίστηκε ο κόσμος, αν ζει, αν ζώφησε. Σκατά στην καζάντια της. Την έφαγε η φάμπρικα. Σκατά σ' όλους! Είναι η εγγόνα μου. Σ' αρέσει, ε? Μα έχεις και την αδελφή μου, γιαγιά. Σπόρος μεθύς θα κάνει. Σωστός καλικάτζαρος. Εγώ την εγγόνα μου τη θέλω γυναικάρα. Φιλικό να τρελαίνει. Να σου να εσύ κορίτσι. Όμορφα που θα περνάμε. Γλύκες που θα γνώριζα μέσα από το κορμί σου. Μόνο εσύ μ' αγαπάς. Κανένας άλλος. Εσύ με καταλαβαίνεις. Γεια σου και να σε βλέπουμε. Μωρή, έπρεπε να έχουμε κάνει κάτι. Δεν έχουν άντρες αυτοί, έχουμε κι εμείς. Κάποιος να φωνάξει τα παιδιά από το μπαρ. Τι έγινε, συνέβη τίποτα? Ξεσηκωμός κυρίου. Οι κατίνες εδώ της περιοχής έβαλαν τους δικούς τους να μας δείρουνε. Καλές, δεν ξέρεις τίποτα, πού ήσουν? Δουλεύω από νωρίς, δεν είδα κανέναν. Και το τζενάκι, για το τζενάκι δεν έμαθες τίποτα? Τι έπαθες? Στο νοσοκομείο το στείλανε. Για θεόφοβοι. Λοιπόν, εγώ θα πάω στον μπαρ να ειδοποιήσω και τα παιδιά. Εξάλλου δεν έχω και όρεξη για δουλειά. Στάσου, θα έρθω κι εγώ, αναστατώθηκα τώρα. Thank you.
Όντως έχει δίκιο, ρε 541 χτύπητη. Τι μας λέει ο άνθρωπος, μωρέ. Ή μιλάμε για μηχανές ή κοροϊδευόμαστε. Για μένα μηχανή κατά από 7,5 δεν είναι εργαλείο. Είναι καβουρτιστήρι. Καλά, πάρε πρώτα κανένα εργαλείο και μετά να μας μιλήσεις για μηχανές. Τότε θα καταλάβεις τι θα πει ρε Μπρίζ. Έχει δίκιο ρε Μπρίζ. Αλλά έπρεπε να σε έχω σε μια σούζα γύρω στα 500 μέτρα. Μου βγήκε η ψυχή, ρε. Εμένα, Δείκ τα τσόλια. Θα τα βρω και τα δύο. Πάμε στοίχημα. Πόσα. 1.000 το καθένα. Να τα βλέπω. Πάμε. Είμαι μέσα και μέσα. Τι θα γίνει, θα αποφασίσεις να πάρεις μηχανή. Άντρας χωρίς μηχανή δεν γίνεται. Εντάξει. Θα την βρω την άντρα. Χαραμοφάιδες. Εμάς μας ριτζάρουν και εσείς καθόστε εδώ και πίνετε. Άντρες εσείς ρε. Τι συμβαίνει. Σκοτώσε στο ξύλο το Τζενάκι. Πού. Στην πιάτσα. Πάμε. Σε 5 λεπτά ο Ντάνος θα είναι στην πιάτσα με την 500. Όχι σε 5 λεπτά. Καλή μηχανή είναι. Αλλά δεν είναι η μηχανή. Τι μηχανή πήρε ο Ντάνος. Honda 500. Εσύ πάντως θα έχεις καλύτερη. Εκείνη ξέρεις πια. Εγώ δεν λέω πολλά. Αλλά την έχω παραγγείλει. Σε 2 μέρες θα την έχω. Την πιο μεγάλη. Να σου φέρω από εδώ. Ναι. Αλήθεια.
γυναίκες μας, κύριε. Δεν τολμάνε να ξεμητήσουν. Τους ρίχνεται ο ένας ο άλλος. Γεμίσαμε από βράσματα. Δεν μπορείτε εσείς, κύριοι, να παίρνετε τον νόμο στα χέρια σας. Τι να κάνουμε, κύριε διοικητά. Πέστε μας τι να κάνουμε, δηλαδή. Ελάτε στη θέση μας. Στο τέλος θα αναγκαστούμε να πουλήσουμε τα σπίτια μας και να σηκωθούμε να φύγουμε. Η αστυνομία πρέπει να κάνει κάτι. Αλλιώς τι θα απογίνουμε. Σταματήστε. Κατάλαβα. Να εξυγιανθεί η περιοχή σας, το καταλαβαίνω. Είναι έτοιμα σωστό. Αλλά αν ξανασυμβεί κάτι τέτοιο, είμαι αναγκασμένος να σας κρατήσω. Εντάξει. Αλίμονο αν καθένας από εμάς έφερε ένα ξύλο και να βαράει όλους αυτούς. Πηγαίνετε τώρα. Και να μην ξανασυμβεί τίποτα. Εντάξει. Για να πλησιάσει η Δεσποινής. Φτούσου ρε Μάλη. Στρατιώτης και αδερφή. Δεν τρέπεσαι ρε. Είναι σασημασμένος. Όχι, έχω λέξει κύριε διοικητά. Να σημανθεί. Και να το διαβιβάσετε στις στρατιωτικές αρχές. Και αύριο το πρωί να περάσει από γιατρό. Και πού είσαι? Να ειδοποιήσετε το σπίτι του. Όχι! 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 Περίγελο κατάντησα. Εγώ που τόσα χρόνια είχα καθαρό το κούτελό μου. Πώς θα αντικρίσω τον κόσμο, την κοινωνία. Πάψε πια. Λεφτά. Βρώμικα λεφτά. Λεφτά της ντροπής. Θα σκοτωθώ.
Βαγγίζεστε. Πούστης. Πούστης ο γιος μου. Λυπάμαι. Δεν μπορέσαμε να κάνουμε τίποτα. Έλατε. Πάω να φέρω τα ρούχα.
Όταν έρθουν τα ρούχα, ειδοποιήστε μας. Ένας νέος αργεσάς θα έπρεπε να μου τηλεφωνάει και εγώ αμέσως θα τα μάζευα και θα σας τα έφερνα κατοίκον. Δεν τα αφήνετε να σας τα φέρω εγώ. Να μου πείτε όμως την ώρα να τα πούμε και λιγάκι. Πείτε μου τι σας οφείλω. Συγχύστε και μαντάμ, βλέπεις η υπόλοιψη. Δεν τα θέλω, δεν τα θέλω, δεν τα θέλω, δεν αντέχω άλλο. Δεν τα θέλω, δεν αντέχω άλλο, δεν αντέχω, δεν αντέχω, δεν αντέχω. Δεν αντέχω! Δεν αντέχω! Δεν αντέχω! Δεν αντέχω! Δεν αντέχω! Όλοι με κοροϊδεύουνε. Από το στρατό με διώξανε. Δεν έχω ούτε μια στιγμή ησυχίας. Ο περιπτεράς, ο καθαριστής, δεν αντέχω. Δεν αντέχω άλλο. Πολύ στο δράμα το ρίξες. Σου έχω πει 100 φορές ότι εγώ καθαρίζω με ποιον σε πειράξει. Αλλά εσένα σ' αρέσουν οι κλάψες. Βαρέθηκα και εσένα και τις κλάψες σου. Άμα τελειώσει το ναυτικό, Μιχάλης φεύγει να μην σε τρώει στη μάπα. Αμάν πια να φύγω να ησυχάσω. Έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο. Δεν θα κάνω άλλες σκηνές. Θα είμαι καλός. Ναι, δεν κλαίω άλλο. Παρατιμάστε για τη δουλειά.
Έλα μέσα, σε παρακαλώ. Μπορείς να έρθεις σπίτι μου. Ναι, αλλά θα στοιχήσει κάτι παραπάνω. Δεν πειράζει. Αν είναι άλλοι όμως, εγώ θα φύγω, να το ξέρετε. Μόνοι θα είμαστε. Εντάξει. Θέλω να πεις κάτι. Ναι, γιατί όχι. Τι θα πάρεις? Ένα ουίσκι. Πάγο θέλεις? Όχι. Ευχαριστώ. Θέλεις λίγη μουσική? Θα να φας κάτι? Όχι, δεν είναι ανάγκη. Δεν είναι τίποτα, δεν είναι... Μα μη σε βάζεις ακόμα. Θα τσιπήσουμε. Να σε ρωτήσω κάτι. Σ' αρέσει αυτό που κάνεις? Στην αρχή μου άρεσε. Τώρα πια όχι. Αλλά συνήθισα. Τι να κάνω. Είσαι παντεμένος. Ναι. Έχουν φύγει μερικές μέρες έξω.
Είναι η πρώτη σου φορά. Πρώτη. Είσαι εκεί πρώτη, ε. Ναι, αλλά όχι για σένα, ναι. Τι σου λέει η μάνα μου? Τίποτα, αγάπη μου. Πάω για δουλειά. Έρχεσαι μαζί μου, κούκλα. Γιατί, για τα γλυκά σου μάτια? Ναι, για τα γλυκά μου μάτια και ένα πεντακοσάρικο. Εντάξει τότε. Πού είσαι? Να ξεφορτώσουμε πρώτα, μάνα μου. Κι ύστερα, ε. Α, έτσι θα στοιχήσει κάτι παραπάνω, γιατί χάνω πελάτες. Δεν βαριέσαι να στοιχήσει? Βλέπεις, τα ρίχνουμε νύχτα λόγω ημόλυνση του περιβάλλοντος και μαλακίες. Πού πας? Θα γυρίσω, ρε.
Τι έγινε, πώς έγινες έτσι? Με πρόσεχες! Με πρόσεχες! Με πρόσεχες, ε! Με πρόσεχες! Με πρόσεχες! Με πρόσεχες! Με πρόσεχες! Ha ha ha.